ένα ζευγάρι Ελλήνων, οι οποίοι ζουν στο εξωτερικό, ζουν στη Λατινική Αμερική, ταξιδεύουν και πραγματικά μας χαρίζουν εντυπωσιακές εικόνες, συγκλονιστικές εικόνες από τα ταξίδια τους. Μας φέρουν σε επαφή με άλλους πολιτισμούς και μας διδάσκουν το πώς μπορούμε να κάνουμε νέα ξεκινήματα σε ένα ξένο κράτος, τόσο μακριά, δουλεύοντας, εργαζόμενοι και κάνοντας και το χόμπι τους καθημερινότητα και δουλειά. Τα παιδιά ζουν. Τον ασχολούνται με το social. Αυτό που θα θέλαμε όλοι μας να κάνουμε και δεν τολμάμε. Ο Κωνσταντίνος και η Νίκη το έκαναν πράξη και νομίζω ότι από εκεί και πέρα ξεκινάει και ο θαυμασμός που έχουμε για αυτά τα δύο πρόσωπα. Και για όλες τις υπόλοιπες πληροφορίες που θα μάθουμε. Γεια σας, παιδιά. Έχω καλό κάτσει μεσημέρι. σαν το άγαλμα του Ιησού για να σας υποδεχτώ. Καλώς ήρθατε. Γεια και χαρά, παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε? Πάρα πολύ καλά. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, σκάμε έχει περίπου 35 βαθμούς Κελσίου εδώ σε ένα ορεινό χωριό στη Βραζιλία που λέγεται Lençóis. Lençóis. Κάνει πολύ ζέστη, το καταλαβαίνουμε απόλυτα. Ρε παιδιά, μισό λεπτό. Είμαστε δίπλα στο Εθνικό Πάρκο. Στο Εθνικό Πάρκο. Σαπάντα Τζιαμαντσίνα. Χάχα Είναι ένα Nomads. πάρα πολύ όμορφο μέρος. Με φύση, με καταράκτες. Δεν το διαλέξατε τυχαία. Εγώ το λέω τώρα. Όχι, όλοι μας είπαν να έρθουν. Και μάλλον βλέπουμε και φωτογραφίες από το σημείο που μας περιγράφουν τα παιδιά, γιατί μας έστειλαν τα πλάνα. Όπως και να έχει, Χάχα Nomads, μπορείτε να βρείτε τα παιδιά σε Instagram και Facebook για να δείτε τα ταξίδια τους, να ανακαλύψετε αυτή την κουλτούρα την ιδιαίτερη, το εξερευνητικό τους μυαλό. Ρε παιδιά, πώς ξεκίνησαν όλα, πώς φτάσατε τελικά μέχρι εκεί? Εμείς λέμε να πάμε στο χωριό ένα Σαββατοκύριακο και λέμε πού θα αφήσω το σπίτι μου στην πόλη να πάω στο χωριό. Και εσείς τα αφήσατε όλα, οικογένειες, φίλους, γνωστούς, όλα και πήγατε εκεί. Με άλοθη βέβαια το ότι είστε και ψηφιακοί νομάδες. Για πείτε μας πώς ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Όλα γίνονται. Όλα γίνονται. Με τη σωστή οργάνωση. Όλα γίνονται. Αρχικά να πούμε ότι είχαμε φύγει από την Ελλάδα για διάφορους λόγους, σπουδές, εργασία. Αρχικά Ολλανδία, στη συνέχεια Αγγλία. Στην Αγγλία, εγώ εργαζόμουν σε ένα ιδιωτικό σχολείο με οικοτροφείο και προέκυψε μια ευκαιρία στο εξωτερικό. Έψαχνα μέρη με ζέστη, παραλία και καλό κλίμα. Και τελικά προέκυψε το Rio de Janeiro. Οπότε μετακομίσαμε στο Rio de Janeiro το 2020 εν μέσω πανδημίας. Μείναμε για 2 χρόνια στο Ρίο, ενώ εργαζόμουν εκεί ως μαθηματικός στο Βρετανικό σχολείο. Και στη συνέχεια, επειδή είχε πολύ μεγάλη ζήτηση, αύξηση της ζήτησης τέλος πάντων στα διαδικτυακά μαθήματα, καταφέραμε να αφοσιωθούμε αποκλειστικά σε διαδικτυακές εργασίες για να μπορούμε να ταξιδεύουμε παράλληλα. Οπότε κάπως έτσι ξεκίνησαν όλα. Κολλήσαμε το ταξιδιωτικό μικρόβιο και δεν μπορούμε να σταματήσουμε. Μπράβο, ρε παιδιά. 4 μέρες. Αυτό μου Νίκη σκεφτόμουν τώρα. Πες μου πραγματικά πώς τα καταφέρνει όταν ξέρεις ότι αυτή είναι η ζωή σου. Θα μου πεις την έχουμε επιλέξει και μας αρέσει και είναι εγωιτευτική. Αλλά πρακτικά όλο αυτό, το να αλλάζει σπίτι ανά 4 μέρες, ανά 2-3 μήνες να αλλάζει και τοποθεσία και χώρα ολότελα. Πώς γίνεται όλο αυτό? Είναι κάτι το οποίο σε εντριγκάρει και σας αρέσει ή σας κουράζει, έχει αρχίσει να σας κουράζει, ή είναι απλά ένα πλάνο το οποίο θέλετε να ακολουθείτε? Γιατί σας δίνει κάτι παραπάνω. Και πώς διαχειρίζεστε και το οικονομικό κομμάτι, διότι να ζητούμε, θα μας βλέπει κόσμος τώρα και θα λέει αυτοί δεν θα ξέρουν τι έχουν και μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία και κάνουν τα ταξίδια και αλλάζουν. Κάνουν καλή διαχείριση. Πώς γίνεται όλο αυτό? Πλέον δεν μπορούμε να φανταστούμε τους εαυτούς μας να μένουμε σε ένα μέρος για πάνω από 1 μήνα, θα πω εγώ. Αλλάζουμε συχνά διαμονή, δεν είναι κάτι που μας κουράζει. Το μόνο ίσως λίγο κουραστικό είναι να φτιάχνουμε τη βαλίτσα μας ξανά και ξανά. Αλλά άλλοι άνθρωποι έχουν άλλες υποχρεώσεις τέτοιου τύπου. Εμείς, ας πούμε, δεν καθαρίζουμε το σπίτι μας. Κάθε εβδομάδα φεύγουμε. Έχουμε ξανά ένα καινούριο καθαρό σπίτι. Αξιοζήλευτο αυτό το πράγμα. Δεν καθαρίζουμε το σπίτι μας. Είναι ένας λόγος να πεις ότι η γυναίκα μου να έρθουμε κάπου προς τα εκεί τελικά. Για μένα το λέω. Να αναφερθούμε όμως και στο οικονομικό. Γιατί είναι ένα πολύ καλό ερώτημα. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι οι ψηφιακοί νομάδες είναι εκατομμυριούχοι ή κάποιος τους σπονσοράρει για να μπορούν να ταξιδεύουν μόνοι μας στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 40 εκατομμύρια ψηφιακοί νομάδες στον κόσμο. Εκτιμούμε ότι θα φτάσουν τα 90 εκατομμύρια μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Πολλοί από αυτούς ταξιδεύουν με παιδιά, σκυλιά και ό,τι θέλετε. Οικογένειες, εκτιμώ ότι γύρω στα 4 εκατομμύρια πρέπει να είναι οικογένειες. Αλλά για το οικονομικό θα σας πω πολύ απλά ότι από τη στιγμή που μπορείτε να πραγματοποιήσετε μια εργασία που έστω σας αποφέρει για παράδειγμα 1.000 ευρώ το μήνα, με αυτά μπορείτε να ζήσετε πάρα πολύ άνετα, για παράδειγμα στην Νοτιοανατολική Ασία. Ταξιδεύοντας μόνο. Πολύ πιο οικονομικά από την Ευρώπη, σίγουρα. Πολύ πιο οικονομικά. Ακριβώς. Εμείς θα σας πούμε τα νούμερά μας, γιατί τα μοιραζόμαστε και στα social κανονικά για να γνωρίζει ο κόσμος τι προκύπτει εδώ στη Λατινική Αμερική. Εμείς ξοδεύουμε 2.300 ευρώ το μήνα, κατά μέσο όρο τα τελευταία 2,5 χρόνια, έχοντας αλλάξει 250 σπίτια περίπου. Αυτό μας περιλαμβάνει υγεία, μετακινήσεις, διατροφή,
Ρούχα, τα πάντα. Δηλαδή, αεροπορικά εισιτήρια. 1.150 ευρώ το άτομο. Και αυτό είναι με έναν σχεδιασμό της τελευταίας στιγμής, αλλάζοντας σπίτι τελευταία στιγμή. Πάμε, ας πούμε, σε μια κατάσταση μέτρια. Δεν πάμε δηλαδή να μείνουμε σε σούπερ χλιδά το σπίτι, αλλά ούτε και σε κάτι πολύ έτσι ταπεινό, ας πούμε. Γενικά, επιδιώκουμε ένα μέσο σπίτι να έχουμε, σχετικά κοντά στο κέντρο. Το φαγητό είναι πάρα πολύ φτηνό. Εδώ ξοδεύουμε, για παράδειγμα, περίπου σε ένα μεσημεριανό γύρω στα 3 ευρώ το άτομο. Μαγειρευτό φαγητό. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, ρε Κωνσταντίνε. Να μας πεις κάποια μικρά περιστατικά, κάποιες μικρές λεπτομέρειες. Καμιά φορά λέμε ότι στην Ελλάδα ζούμε σαν να είμαστε σε φαβέλες. Αλλά τελικά στις φαβέλες μπορείς να βρεις αυτό που θέλεις και οικονομικά και να ζήσεις και να τρως καθημερινά, να γνωρίσεις και διαφορετικές κουζίνες. Αλήθεια. Και όχι μόνο κουζίνες, κουλτούρες. Μέσα στις φαβέλες υπάρχει πάρα πολύ χαρά, πάρα πολύ αγάπη. Και δεν είναι αυτό που πολλοί άνθρωποι νομίζουν, ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Η φτώχεια, η ανέχεια και το κακό πράγμα και η εγκληματικότητα. Αυτά περιγράφουν κάποιοι όσοι μιλάνε για τις φαβέλες, έτσι. Ο μεγαλύτερος πλούτος που έχω δει ποτέ στη ζωή μου. Πραγματικά, να βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τίποτα και είναι με το χαμόγελο έχουν ο ένας τον άλλον, χορεύουν, γλεντάνε και πάνε και σε βοηθάνε, σε αγκαλιάζουν, σε υποδέχονται με το χαμόγελο και βλέπουμε τις αναπτυγμένες χώρες, ας πούμε, της Δύσης πλέον, που ούτε καλημέρα δεν λέει ο ένας άνθρωπος στο διπλανό του. Αυτοί οι άνθρωποι στηρίζουν ο ένας τον άλλον για να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα. Ζωής, πραγματικά, Κωνσταντίνα, και είναι αυτά που κρατάει κάποιος που ό,τι κι αν σου περιγράψει κανείς δεν πληρώνεται με τίποτα πέρα από την εμπειρία αυτή. Δεν το είπα τυχαία, Κωνσταντίνε, στην αρχή. Θέλω να μου πεις και εσύ, και Νίκη, φυσικά, τι θα λέγατε σε έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να αφήσει αυτή τη σταθερότητα που έχει, αλλά δεν το τολμάει, δεν πάει να κάνει τη ζωή που ονειρεύεται, γιατί φοβάται όλα όσα κι εσείς φαντάζεστε, βέβαια. Αλλά επειδή ξέρετε ποια είναι η έκβαση των πραγμάτων και ξέρετε ότι μπορεί να γίνει πραγματικότητα, πώς θα το συμβουλεύατε και τι θα του λέγατε να προσέξει ή πώς να το ζήσει όλο αυτό? Αρχικά να πούμε ότι το βασικό απαραίτητο είναι να έχεις κάποιο τρόπο να επικοινωνήσεις με τους ανθρώπους με τους οποίους θέλεις να συνεργαστείς. Αν μιλάς μόνο ελληνικά, κατά πάσα πιθανότητα η αγορά στην οποία απευθύνεσαι είναι πολύ περιορισμένη. Γιατί η Ελλάδα και η Κύπρος είναι πολύ λίγα, ας πούμε, τα εκατομμύρια, αν θέλετε, σε σχέση με τους ανθρώπους που μιλάνε αγγλικά, για παράδειγμα. Άρα, αρχικά θα συμβουλεύαμε κάποιον να μάθει πολύ καλά να χρησιμοποιεί μια γλώσσα με την οποία θέλει να δραστηριοποιηθεί επαγγελματικά και στη συνέχεια μπορεί να προχωρήσει σε μια κατάρτιση τεχνικής φύσης που μπορεί να είναι στήσιμο ιστοσελίδας, μπορεί να είναι marketing, μπορεί να είναι διδασκαλία ενός αντικειμένου, πιθανώς το πιο εύκολο. Για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να διδάξει ελληνικά στα αγγλικά, σε ανθρώπους στην Αμερική. Είναι τόσο απλό πλέον. Υπάρχουν αμέτρητες ιστοσελίδες. Ενδεικτικά αναφέρω ότι εσύ διδάσκεις από τη Βραζιλία στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία, για να καταλάβω. Όχι μόνο από τη Βραζιλία, από παντού. Αλλά ναι, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη Βραζιλία. Οι μαθητές μου κατά κύριο λόγο βρίσκονται στην Αγγλία, αλλά καμιά φορά τυχαίνει και αλλού. Μπορεί να είναι Πορτογαλία, Καναδά. Να μην δουλεύεις και αργά το βράδυ, εξαιρετικό είναι αυτό. Και φοβερό κλίμα που είμαι προηγουμένως. Και εγώ αυτό θα έλεγα. Ναι, εκεί. Να εξοπλιστούν σωστά, με δεξιότητες, με ικανότητες και πάνω απ' όλα με ευγένεια. Γιατί άμα δεν είμαστε κοινικοί, κανείς δεν θα θέλει. Βλέπουμε και τα πλάνα σας, με τα μπάνια σας, με τα μαγιό σας, με τις βόλτες σας, με το φαγητό σας, με όλα αυτά. Σας ζηλέψαμε πάρα πολύ. Να ξέρεις, Νίκη, παραλίγο δεν βγήκαμε συγγενείς, γιατί κουμανδράκι εσύ, κουμαντάκης εγώ. Δεν ξέρω. Γελούσαμε με αυτό. Να ξέρεις, το συζητήσαμε και εμείς. Δεν μπορεί να. Είσαι από Κρήτη ή δεν είσαι? Είσαι από Κρήτη? Ναι, από Κρήτη. Πες το βρεσί από την αρχή. Είναι από τα Χανιά. Μα θα είχε άλλη αντιμετώπιση, μα και εσύ δεν. Χανιά γεννήθηκα κι εγώ, ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, παιδιά, να περνάτε υπέροχα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κωνσταντίνε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να προσέχετε και να είστε πάντα χαρούμενοι. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ακολουθούμε. Σας παρακολουθούμε την αγάπη μας. Το στόμα σου και στο Θεού ταυτί, Κωνσταντίνε. Γεια σας. Γεια και χαρά, παιδιά.